Είπαμε, δημιούργησε κάποιες ευκαιρίες η Πάφος, αλλά είχε πολλή νευρικότητα και ιδιαίτερα να σταθώ σε έναν κομμάτι που ήταν το αψυχολόγητο για μένα πέναρτι που έκαμε ο Μπρούνο. Ναι. Που ποδοσφαιρικά είναι ένας πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής, ήταν από τους καλύτερους της Πάφου, αλλά ήταν και ο μοιραίος, γιατί για εμένα έχω δει ότι αντί να είναι συγκεντρωμένος στο παιχνίδι του και πώς θα κερδίσει η ομάδα του, ήταν με κάποιον τρόπο προσπαθούσε να προκαλέσει την κερκίδα του Απόλλωνα, πράγμα που δεν είναι την πρώτη φορά που το κάνει, όχι μόνο με τη συγκεκριμένη ομάδα του Απόλλωνα, και με την Ομόνια. Και εγκρίμαν και για τον ίδιο, αδικά τον εαυτόν του, αλλά και την ομάδα της Πάφου που είναι μια πολλά επαγγελματική ομάδα, δουλεύει πάνω σε ψηλά στάνταρ πλέον επαγγελματισμού. Πλέξαμε τα εγκόμια πάρα πολλές φορές για την ομάδα της Πάφου, για τον τρόπο που διαχειρίζεται την ομάδα, για τον τρόπο που δουλεύουν οι άνθρωποι, αλλά πρέπει κάποιος να το συνετίσει, να του τραβήσει λίγο τα αυτήν, γιατί ερχόμαστε και κατακρίνουμε τους οπαδούς όταν να κάνουν κάποιον, όταν να ρίξουν αντικείμενα μέσα, όταν να κάνουν επεισόδια, όταν πολλές φορές είπαμε μπράβο φέτος, δεν είχε επεισόδια, δεν υπήρχαν πράγματα, αλλά δεν μπορείς εσύ, Μπρούνο, φίλε Μπρούνο, να πιένεις σκοράρει η ομάδα σου, πάει στη μια την κερκίδα, προκαλείς, γυρίζεις πάνω στην άλλη κερκίδα, προκαλείς, τρώεις αδικαιολόγητη την κίτρινη κάρτα. Δηλαδή θα μπορούσες να φάεις και μετά κότσινη. Ναι. Γιατί επηρεάζεις τον τρόπο παιχνιδιού σου. Και δηλαδή οι οπαδοί της άλλης ομάδας που ρίχνουν αντικείμενα μέσα είναι να φάει πρόστιμο, μπορεί να φάει και κλεισμένο η άλλη ομάδα. Είναι αχρίαστα πράγματα και για να δεις ότι δεν είναι συγκεντρωμένος, έχασε και τη μεγαλύτερη ευκαιρία της Πάφου που θα μπορούσε να ισοφαρίσει κοντά στο 80. Γύρω στο 80, ναι. Τελευταία λεπτά, ναι. Δηλαδή, επειδή έδειχνε ότι δεν είναι συγκεντρωμένος. Καλώς ορίσατε στο νέο μας επεισόδιο της νέας χρονιάς του 2026, 16η αγωνιστική, 16ο επεισόδιο, εδώ στο Podbar. Θέλω να ευχηθώ σε όλους σας χρόνια πολλά και καλή χρονιά, με υγεία. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο όλους και να σας πηγαίνουν όλους δεξιά. Σήμερα το επεισόδιο μας χορηγός είναι ο Yuluman Developer. Είναι η εταιρεία που δραστηριοποιείται στον χώρο των ακινήτων, στην Δυτική Λέμεσον και κέντρο Πόλεως. Με διαμερίσματα, luxury διαμερίσματα. Η συγκεκριμένη εταιρεία συνδυάζει καλές τιμές, ποιότητα και αξιοπιστία. Θέλω να ευχαριστήσω και την εταιρεία Expresso Lungo για τα πρωινά τους ροφήματα, τα κεραστικά τους. Γιώργο μου, ωραία φανελίτσα, Μάριε. είναι ωραία και η φόρμα μας εβαέν ρε φίλε, έφεραν μας τα μέδωρον. Ενώ ότι πρέπει τώρα που κρυώνουμε. Ευχαριστήσουμε την εταιρεία ΕΒΑΕΝ. Να ευχαριστήσουμε την εταιρεία ΕΒΑΕΝ για το δώρο της. Το δωράκι που μας έκαμε. Μάρια μου, να πάνε στο ποδοσφαιρικό που ενδιαφέρει και τον κόσμο. Καλή χρονιά και από μένα. Εξ αρχής να έχουμε υγεία. Το πιο σημαντικό, Γιώργο. Και να έχουμε και μια συναρπαστική συνέχεια του πρωταθλήματος. Με το καλημέρα δείχνει ότι είναι ένα συναρπαστικό για τα αποτελέσματα της χτεσινής αγωνιστικής ειδικά. Μας έφεραν έτσι ωραίες ανατροπές και φαίνεται ότι το πρωτάθλημα, Γιώργο μου, είναι πολλά ωραίο, έτσι όπως το περιμέναμε. Και αμέ που πάει το πρωτάθλημα να μας δείξει κάποια στοιχεία ότι ξεφεύγουν κάποιοι και κάποιοι μηνίσκουν πίσω, έρχεται τέτοιες ανατροπές που λαλείς και στο πάνω διαζώμα αλλά και στο κάτω και είναι πολλά ενδιαφέρον το πράγμα. Πραγματικά λέω ότι είναι που τα πιο συναρπαστικά πρωταθλήματα που βλέπω και στο πάνω διαζώμα αλλά και στο κάτω. Να πάμε να δούμε τον πρώτο μας αγώνα, τον Απόλλωνα με την Πάφο. Με το δεξίνο ο Απόλλωνας, Μάριε. Με το δεξίνο όπως ετέγιωσε τη χρονιά ο Απόλλωνας με νίκη, ξεκίνησε τη χρονιά με νίκη. Γιώργο, περίμενες το αποτέλεσμα τούτο? Εντάξει, το περίμενα ότι είναι ένα ντέρπι, ένα δύσκολος αγώνας πάντα μετά τη διακοπή. Οποιαδήποτε διακοπή είναι τούτη, είτε για εθνικές ομάδες, είτε για Χριστούγεννα, είτε για τη διακοπή του Πάσχα. Πάντα οι ομάδες λίγο έτσι χωρίς ρυθμό, δεν ξέρεις να σου βγει. Και ιδίως έτσι που μια μεγάλη διακοπή, ιδίως τα Χριστούγεννα που οι παίχτες πάνε ξεκουράζονται, όχι μόνο ξεκουράζονται, μπορεί να πιούν και κανέναν ποτούι, μπορεί να κάτσουν να φάσουν και κάτι, πάντα ξύτια στις χώρες τους. Περιμένω πάντα οι αγώνες μετά να μένουν σε τόσο ψηλό ρυθμό, πράγμα που δεν το είδαμε χτες. Είδαμε ένα παιχνίδι με μεγάλο ρυθμό, ψηλό ρυθμό, ιδιαίτερα από την ομάδα του Απόλλωνα, που τότε εξέπληξε με πάρα πολλά.
Γιατί με το καλημέρα ο προπονητής του Απόλλωνα εκείνα που είπε, το τρόπος που θέλει να παίζει επιθετικό ποδόσφαιρο, που θέλει να δημιουργήσει κάτι καλό, έδειξε το απευθείας που το πρώτο, γιατί για μένα είναι το πρώτο επίσημο παιχνίδι που έβαλε τη σφραγίδα του. Γιατί στην προηγούμενη με την Κράσαβα, τρεις μέρες ήταν, ούτε τους παίκτες μπορεί να μην τους ήξερε που λέει ολός. Εχτες είδαμε μια ομάδα καλωστημένη, που τούτον δείχνει ότι ήταν πολλά θκιαβασμένος, ήξερε πώς να κλείσει τα ατού της Πάφου, αλλά και το ότι η ομάδα ήταν πολλά καλά στημένη στον αγωνιστικό χώρο και ήξερε να που έκαμνε με μια επιθετική φιλοσοφία. Ανέβασε τις γραμμές του ψηλά και πρέσαρε την ομάδα της Πάφου χωρίς να φοβηθεί, πράγμα που δεν το κάνουν πολλές ομάδες, ιδιαίτερα με την ομάδα της Πάφου. Γνωρίζοντας ότι έχει γρήγορους ποδοσφαιριστές μπροστά, περισσότεροι αμήνονται στο μισό γήπεδο και προσπαθούν να βιώσουν την κόντρα. Πραγματικά νομίζω ότι ήταν μια μεγάλη νίκη για την ομάδα του Απόλλωνα. Ήταν πάρα πολύ καλός ο Απόλλωνας, δημιούργησε πάρα πολλές ευκαιρίες. Ιδιαίτερα το πρώτο ημίχρονο, μετά που προηγήθηκε, μπορούσε να σημειώσει και δεύτερο γκολ. Πραγματικά εξέπληξε με. Πες και τρία πράγματα. Εσύ θα συνεχίσω στη συνέχεια για τον πώς το είδες και εσύ, ρε Μαριέ. Γιώργο μου, να σου πω έτσι την αλήθεια, το παιχνίδι του Απόλλωνα, νομίζω κανέναν 20 λεπτό σου είχα στείλει κάποια μηνύματα, έτσι άρχισε μου πάρα πολλά η εντεκάδα του Απόλλωνα. Έβλεπα ότι το παιχνίδι για τον Απόλλωνα να εξελιχθεί πάρα πολλά θετικά. Άρεσε μου ο τρόπος που η διάταξη της εντεκάδας έδειχνε ότι ο Απόλλωνας είναι αρκετά θκευασμένος. Τώρα δεν θα κάτσω να πω κάτι για τον προπονητή, είναι πολλά γλυόρα, αλλά έδειξε με το καλημέρα ότι η χτεσινή νίκη είναι σφραγίδα προπονητή. Τόσο με την εντεκάδα που ξεκίνησε, όσο και με τις κινήσεις κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, προσπαθούσε να εξουδετερώσει τα ατού της Πάφου. Ακόμα και μετά το 70 που έκαμε κάποιες αλλαγές, έδειξε ότι ήταν προετοιμασμένος, δεν είναι τυχαία που γίνανε οι αλλαγές. Στοχευμένες, διότι το να περνάς το Σμεχάλ και να με βγάλεις τον μπακ σου αριστερό και βάλεις πιο μπροστά, γιατί είχε έναν Μπρούνο ο οποίος εχθές κινήτους σαν επιθετικός και ήταν ο πιο επικίνδυνος ποδοσφαιριστής της Πάφου. Πάει και βάλει δεύτερον μπακ αριστερό μέσα, ρε φίλε, για να δω και βοήθειες στον Μαλεκίδη. Και το πράγμα έδειξε ότι δεν ήταν καθόλου τυχαίο. Λοιπόν, τούτο που θέλω να πω είναι ότι η ομάδα του Απόλλωνα πραγματικά ξεκίνησε το παιχνίδι πάρα πολλά καλά, με επιθετικές αρετές. Επέτυχε έναν εξαιρετικό γκολ, Γιώργο, τόσο σε δημιουργία, τόσο και σε εκτέλεση. Έδωσε μια εξαιρετική μπασανοβίτα και με μια προσπάθεια που το Μαλεκίδη και εφάνηκε ο Μάρκες πλέον πόσον έλειπε που την ομάδα του Απόλλωνα, Γιώργο, γιατί αυτός ο ποδοσφαιριστής είναι ο ποδοσφαιριστής που είναι ο Σέντερφολ, έδειξε ότι έλειπε που την ομάδα του Απόλλωνα και μπήκε μπροστά στο σκορ και έδειχνε κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, ακόμα και που εδέχθηκε τον κόλο και την πίεση που την Παφών, έδειχνε ότι ο Απόλλωνας έβγαζε εμπιστοσύνη ότι κάτι καλό είναι να έχει που το χτεσινό παιχνίδι. Κράτησε πάρα πολλά καλά και το παιχνίδι ο Κουν, που δείχνει ότι από την ημέρα που έχει μπει στον αγώνα, Γιώργο, και έχει πάρει λεπτά βασικού και πήρε και παιχνίδια, δείχνει ότι πλέον εμπλέει εμπιστοσύνη. Καλύτερος τουλάχιστον από τον άλλον τερματοφύλακα που όλοι μουρμουρούσαν και είπαμε το και εμείς. Γιώργο, και στις εξόδους του έβγηκε νεκτές 3-4 φορές και καθάρισε τη φάση. Λέω ότι δικαιολογημένα φωνάζαν όλοι, γιατί αποδεικνύεται ότι είναι καλύτερος από τον άλλον τερματοφύλακα. Μες στο γήπεδο, φίλε, και κρατά μια πολλά σημαντική απεκρούση για μένα. Στο πρώτο ημίχρονο με τον Μπρούνο έδειξε φοβερά τα ανακλαστικά, Γιώργο. Εντάξει, έφανε τον κόρπου μια αδράνεια, πιστεύω ότι ήταν μια αδράνεια που είναι αμήναν του Απόλλωνα. Αλλά έδειξε, Γιώργο, Απόλλωνας ότι θα είναι εκεί μέχρι τέλους. Μίωσε τους πόντους τώρα. Μίωσε τη διαφορά και τους πόντους, γιατί είχε κερδίσει και η ΑΕΛ την προηγούμενη μέρα και υπήρχε κάποια πίεση. Κέρδισε και η ΑΕΛ, κέρδισε και το ΑΠΟΕΛ. Το θέμα ήταν ο χαμένος είναι ο Άρης, γιατί πλέον ο Απόλλωνας βρίσκεται στους 4 πόντους πίσω από την τέταρτη θέση. Ναι. Πολλά σημαντικό. Εντάξει, ο Άρης να το πούμε μετά, γιατί είναι μεγάλο πισωγύρισμα. Τούτο που θέλω να πω, να πάμε και λίγο στην Πάφο, έδειξε η Πάφος ότι νομίζω ήταν επηρεασμένη, γιατί είμαστε ενημερωμένοι ότι πλέον ο προπονητής ήταν το τελευταίο του παιχνίδι. Για μένα έδειξε επηρεασμένη. Κάποιοι ποδοσφαιριστές νομίζω ήταν λίγο επηρεασμένοι. Εντάξει, όμως
από εκεί και πέρα βλέπω ότι η ομάδα του Απόλλωνα με αυτόν τον προπονητή δείχνει ότι έχει παρόν και μέλλον. Θα δείξει όμως η συνέχεια, γιατί είπε και εσύ για τον προπονητή, για να έχω συνολική εικόνα και άποψη πρέπει να δούμε μέχρι τέλος του Γενάρη. Αυτό που θέλω να πω είναι, σκέφτου, ελείπαν και 5-6 μέρες, Γιώργο, οι ποδοσφαιριστές που το κολώσει, που το προπονητικό κέντρο. Κατάφερε εντός ο άνθρωπος, φαίνεται ότι δούλεψε πολλά, πρέπει να θκεύασε πολλά την Παφό, πρέπει να κάτσε και πολλά παιχνίδια Παφού, γιατί ήταν πάρα πολλά θκευασμένο και ήταν που κράταν και σημειώσεις συνέχεια και ένα δευτερούι. Εν πάση περιπτώσει. Και στη ψυχολογία, ρε Μαρία. Και στη ψυχολογία, και το πιο σημαντικό, Γιώργο μου, τι είναι, άρχισε ο κόσμος του Απόλλωνα πλέον και πιστεύει στην ομάδα του. Εγώ θέλω από 4-5 λεπτά έτσι να αναφερθώ και στην Πάφο, αλλά και στον Απόλλωνα, αξιζόμον Απόλλωνα. Όταν υπογράφτηκε ο συγκεκριμένος προπονητής, στο περασμένο podcast έχω πει ότι αυτόν δεν λέει πολλά, αλλά δεν λέει ούτε και τίποτε. Και με τον ήθελα να πω ότι που τη μια ότι ναι, δεν έχει το βιογραφικό, αλλά από την άλλη, όλοι που κάποτε ξεκινούμε. Και ίσως να ο Απόλλωνας στο ξεκίνημα του κύριου Λοσάδα. Τώρα έδειξε και έχουμε πει ότι ήταν πολλά θκιαβασμένος. Ανέβασε την ψυχολογία μου πολλά σημαντικό σε κάποιους ποδοσφαιριστές που είδαμε τον πάλι τον Μπρούνο Κασπάρ επιθετικά να ήταν πάρα πολλά καλός. Αμυντικά έχει κάποια κενά ο άνθρωπος και είχε εντάξει να αντιμετωπίσει έναν εξαιρετικό ποδοσφαιριστή. Ναι ρε φίλε, πολλά ποιοτικός ποδοσφαιριστής. Τον Κορεά, είναι πάρα πολλά ποιοτικός ποδοσφαιριστής. Είδαμε να ανεβαίνει ο Μάρκες, 2 παιχνίδια, 2 γκολ. 6 πόντους. Εγώ κράτησα ότι είναι ο Γκάρι Ροντρίκες φαίνεται πολλά ευδιάθετος και είναι μόλις το δεύτερο του 90 λεπτό, Μάριε, στον Απόλλωνα, που τόσο ο ποδοσφαιριστής ήρθε για να είναι από τους βασικούς πυλώνες της πορείας. Μέχρι τώρα ήταν ολιγόλεπτες οι συμμετοχές του και σημαντικό ότι βλέπεις τόσο ο προπονητής έδωσε το 90 λεπτά, που σημαίνει ότι στηρίζει και μου έδειξε επηρεασμένος που αποχύνει ή οποιαδήποτε πράγματα. Κέρδισε κάποιους ποδοσφαιριστές, οι αλλαγές του μέσα στο γήπεδο ήταν πάρα πολλά σωστές, υπήρχαν αυτοματισμοί, υπήρχε πάρα πολύ πάθος που τον Απόλλωνα. Όπως και στον πρώτο αγώνα του πρώτου γύρου με την Πάφο είχε πάθος ο Απόλλωνας, και σε τούτον είχε πάρα πολύ πάθος, κατάφερε να βάλει τον κόσμο μέσα στο παιχνίδι. Και πιστεύω ότι τούτο που έβλεπε ο κόσμος στο Απόλλωνα ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Όσον αφορά την ομάδα της Πάφου, φανερά για μένα επηρεασμένη που την φυγή του κύριου Καρσέδο, έδειξε μου αποσυντονισμένη. Έβλεπα στα πρόσωπα των ποδοσφαιριστών της Πάφου, ιδιαίτερα μετά το 70, μια απογοήτευση, έβρισκαν τρόπους να επανέλθουν. Ναι, δημιούργησαν κάποιες ευκαιρίες η Πάφος. Ναι, θα μπορούσε να έρχεται και το παιχνίδι στην ισοπαλία, για να είμαστε δίκαιοι με κάποιες ευκαιρίες της Πάφου, αλλά σαν παρουσία η Πάφος που μας έχει συνηθίσει, δεν ήταν τούτη που περιμέναμε όλοι και περιμένει ο κόσμος της. Έδειξε ότι θέλει και ενίσχυση η ομάδα της Πάφου. Όταν ενωσούν έτσι λίγο κάτω μέσα στο κέντρο, όλη η ομάδα είναι χωρίς αποσυντονίζεται. Δηλαδή είδαμε να παίζει πολλά έξυπνα με 2 αμυντικά χαφ, ο κ. Λοσάδα, τον Μόρκαν Μπράουν και τον Γιούπιτς, και να μπλοκάρει το κέντρο της Πάφου. Ο Γιούπιτς δεν κατάφερνε να βρίσκει λύσεις να οργανώσει το παιχνίδι. Έφτιανε πολλά ψηλά, επρεσάρισκε την Πάφο και δεν έβρισκε τρόπους. Είπαμε, δημιούργησε κάποιες ευκαιρίες η Πάφος, αλλά είχε πολλή νευρικότητα και ιδιαίτερα να σταθώ σε έναν κομμάτι που ήταν το αψυχολόγητο για μένα πέναρτι που έκαμε ο Μπρούνο. Ναι. Που ποδοσφαιρικά είναι ένας πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής, ήταν από τους καλύτερους της Πάφου, αλλά ήταν και ο μοιραίος, γιατί για εμένα έχω δει ότι αντί να είναι συγκεντρωμένος στο παιχνίδι του και πώς θα κερδίζει η ομάδα του, ήταν με κάποιον τρόπο προσπαθούσε να προκαλέσει την κερκίδα του Απόλλωνα, ναι. Πράγμα που δεν είναι την πρώτη φορά που το κάνει, όχι μόνο με τη συγκεκριμένη ομάδα του Απόλλωνα, και με την Ομόνια. Και εγκρίμαν και για τον ίδιο, αδικά τον εαυτόν του, αλλά
και την ομάδα της Πάφου που είναι μια πολλά επαγγελματική ομάδα, δουλεύει πάνω σε ψηλά στάνταρ πλέον επαγγελματισμού. Πλέξαμε τα εγκόμια πάρα πολλές φορές για την ομάδα της Πάφου, για τον τρόπο που διαχειρίζεται την ομάδα, για τον τρόπο που δουλεύουν οι άνθρωποι, αλλά πρέπει κάποιος να το συνετίσει, να του τραβήσει λίγο τα αυτήν, γιατί ερχόμαστε και κατακρίνουμε τους οπαδούς όταν να κάνουν κάποιον, όταν να ρίξουν αντικείμενα μέσα, όταν να κάνουν επεισόδια, όταν πολλές φορές είπαμε μπράβο φέτος, δεν είχε επεισόδια, δεν υπήρχαν πράγματα, αλλά δεν μπορείς εσύ, Μπρούνο, φίλε Μπρούνο, να πιένεις σκοράρει η ομάδα σου, πάει στη μια την κερκίδα, προκαλείς, γυρίζεις πάνω στην άλλη κερκίδα, προκαλείς, τρώεις αδικαιολόγητη την κίτρινη κάρτα. Δηλαδή θα μπορούσες να φάεις και μετά κότσινη. Ναι. Γιατί επηρεάζεις τον τρόπο παιχνιδιού σου. Και δηλαδή οι οπαδοί της άλλης ομάδας που ρίχνουν αντικείμενα μέσα είναι να φάει πρόστιμο, μπορεί να φάει και κλεισμένο η άλλη ομάδα. Είναι αχρίαστα πράγματα και για να δεις ότι δεν είναι συγκεντρωμένος, έχασε και τη μεγαλύτερη ευκαιρία της Πάφου που θα μπορούσε να ισοφαρίσει κοντά στο 80. Γύρω στο 80, ναι. Τελευταία λεπτά, ναι. Δηλαδή, επειδή έδειχνε ότι δεν είναι συγκεντρωμένος. Ξεκαθαρίζω ότι η Πάφος είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Αφήνω την άνω τελεία που έβαλα για τον Μπρούνο. Είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Επηρεασμένη πολλά από τον προπονητή. Είναι πολύ σημαντικό να φέρει έναν προπονητή που να συνεχίσει την πορεία. Πλέον βρίσκεται στη δεύτερη θέση με έναν αγώνα λιγότερο βέβαια, ναι. Γιατί έχει μέσα ένα παιχνίδι με το ΑΠΟΕΛ που είναι αναβληθέν. Αλλά πια τεράστια δυναμική είναι η Ομόνια, όπως και η ΑΕΚ Λάρνακας, και πλέον θεωρώ ότι που μόνη της η Πάφος μπήκε στα δύσκολα και να δούμε κατά πόσο να μπορέσει να αντεπεξέλθει και με έναν καινούργιο προπονητή και θα μπορέσει να συνεχίσει την πορεία της. Ακριβώς. Γιώργο, θα συμφωνήσω μαζί σου, να κάνω και εγώ ένα σχόλιο για τον Μπρούνο. Ο Μπρούνο στο γήπεδο ήταν αρκετά καλός, πραγματικά είναι που τα μπακ που χαίρεσε να τα βλέπει και χτες έδειξε. Νομίζω είναι και η φιλοσοφία του προπονητή, Γιώργο. Ο τρόπος που κινείται σαν striker και κάποιες κινήσεις που κάνει, ίσως να έχει και εντολή να του διά του ελεύθερον ο προπονητής για να βρέθεται για μέ, γιατί και ο τρόπος που έβαλε τον γκολ ήταν σχεδόν πας στην γραμμή του τέρματος του Απολλώνα. Όμως πρέπει να αλλάξει κάποια πράγματα, γιατί κύριε Μπρούνο, έρχεται κόσμος, έρχονται μωρά, είσαι πρότυπο και δεν μπορείς να φέρεις έτσι και να προκαλάς τους οπαδούς μιας ομάδας χωρίς λόγο. Τέλος. Λοιπόν, η συνέχεια είναι, Γιώργο μου, θα δείξει. Όπως σου είπα, οι οπαδοί του Απολλώνα πλέον άρχισαν και πιστεύουν την ομάδα τους. Ο Απόλλωνας ανέβηκε στην 6η θέση με 27 βαθμούς, αλλά είναι πάρα πολύ κοντά πλέον και με το ΑΠΟΕΛ και με τον Άρη. Είναι αρκετά κοντά. Και πιστεύω ο Απόλλωνας θα συνεχίσει έτσι, Γιώργο. Θα διεκδικήσει εισιτήριο για την Ευρώπη, πιστεύω. Θα διεκδικήσει την τέταρτη θέση επίσης όρις με τους άλλους. Γιατί ο Άρης έχει 31 βαθμούς, Μάριε, το Αποέλ έχει 29. Ναι, με αγώνα λιγότερον, αλλά έχει πολλά. Για μένα ο Αποέλ έχει ένα πρόγραμμα ευνοϊκό ότι. Πάει στο παραλίμνη την άλλη εβδομάδα. Απλά λέω ότι φέρνει το Αποέλ μέσα στο ΑΜΕΓΑ το δεύτερο γύρο. Εσύ όλα τα αντέρπι, ρε. Εκτός την Ομόνια. Εκτός την Ομόνια και την Ανόρθωση παίρνει. Την ΑΕΛ έχει τη μέσα στο σαν γηπεδούχος. Ενώ έναν που τον Άρη τέκειωσε με τον Άρη. Το σημαντικό, Γιώργο, πλέον ότι υπάρχει αυτοεπίθεση στην ομάδα. Εντάξει, ανέβηκε η ψυχολογία τους και παίρνουν και βαθμούς. Και δεν ξέρουμε μέχρι στιγμής ούτε η Πάφος ήταν η μεταγραφή, αλλά ούτε και ο Απολλωνάς. Δεν ξέρουμε και στη συνέχεια με τις μεταγραφές, το λέω για όλες τις ομάδες, ότι με ένα-δυο παίκτες μπορεί να αλλάξουν και γενικά η εικόνα οποιασδήποτε ομάδας, όχι μόνο για όλες τις ομάδες. Αυτό που θα κρατήσω, Γιώργο μου, είναι το πλάνο που κατέβασε ο προπονητής. Το πρώτο του τεστ ήταν πάρα πολύ καλό για μένα, θετικό. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι το πλάνο ταιριάζει στον Απόλλωνα και τούτο θέλουν να βλέπουν οι οπαδοί τους. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε στο επόμενο παιχνίδι. Γιώργο μου, το άλλο ντέρπι της Λάρνακας, ΑΕΚ Ανόρθωση, 4-0. Εντάξει, η ΑΕΚ πιο ποιοτική ομάδα, ρε Γιώργο, που την Ανόρθωση. Όμως, για την Ανόρθωση θέλω να πω κάποια πράγματα, γιατί εντάξει, ήττα είναι ήττα, ρε Γιώργο. Αλλά να χάνω 4-0 προσωπικά μια ιστορική ομάδα όπως την Αόρθωση, εγώ προσωπικά δεν το δέχομαι. Οι ποδοσφαιριστές της Αόρθωσης μπήκαν μέσα, δεν είχαν το αναμενόμενο πάθος, νοοτροπία για να διεκδικήσουν κάτι που τον το παιχνίδι. Τούτο που θέλω να πω και να σταθώ για την Αόρθωση είναι ότι πρέπει, ετέγιωσε, ήταν μια ήττα, γυρίζουν σελίδα. Πλέον η Ανόρθωση βρίσκεται στις τελευταίες θέσεις με 14 βαθμούς.
Δεν έχει περιθώριο, Γιώργο μου, για να αρχίσει να λέει ότι το έναν και το άλλο και να βρίσκω δικαιολογίες. Ο κύριος Τιμούρκες Παγιά, η προσωπική μου άποψη είναι πρέπει να σταματήσει να λέει στις δηλώσεις του ότι τη λέξη διαβάθμιση. Λέξη διαβάθμιση, Γιώργο, πρέπει να τη φύγει που το λεξιλόγιο του, είσαι η ανόρθωση, πρέπει να βρει τον τρόπο. Τούτοι είναι οι ποδοσφαιριστές που έχει και πρέπει να σηκώσει τη ψυχολογία τους και να βγάλει το max που τον κάθε ποδοσφαιριστή. Και πριν 2-3-4 επεισόδια είχαμε αναφέρει ότι μετά το παιχνίδι με Γκαρνιώτη σαν κύπελλο, ευκήγεν και πυροβόλησαν κάποιους ποδοσφαιριστές. Είναι λάθος για έναν προπονητή, κατά την άποψή μου. Τούτα είναι τα δεδομένα, τούτοι είναι οι ποδοσφαιριστές, δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Υπάρχουν και άλλες ομάδες, Γιώργο, Ολυμπιακός, Αραδίππου, Ακρίτας Χλώρακας, που τον πάγιο τους είναι πιο χαμηλό που είναι ορθωσή και βλέπεις τους και βγάζουν μια καλή εικόνα, παίρνουν βαθμούς, τελειώσε. Σταματούμε τα αρνητικά, βλέπουμε μόνο θετικά και πρέπει να προβληματιστούν οι ίδιοι πλέον, να σταματήσουν. Πρέπει να βγάλει τη λέξη από το λεξιλόγιο του, το είπε στα πρώτα 3 αγωνιστικές. Δεν μπορώ να ακούω ότι ανόρθωση, ρε φίλε, ότι λέξη διαβάθμιση. Εν το δέχομαι προσωπικά σαν φίλαθλος. Σωστά, Μαρία, εντάξει. Λέει το, μπορεί να είναι λάθος, αλλά πλέον όσο που περνούν οι αγωνιστικές πρέπει να βλέπουμε όλοι μας μέσα στα μάτια την αλήθεια. Όντως η ανόρθωση πλέον για μένα κινδυνεύει. Αν ήμουν προπονητής δεν θα το ανέφερνα συνεχώς, συμφωνώ μαζί σου, αλλά εμείς πρέπει να το λέμε και γενικότερα γύρω πρέπει, γιατί βλέπουμε όχι μόνο η ανόρθωση, ότι δεν μπορεί τα τελευταία παιχνίδια να σηκώσει κεφάλι. Είναι ο τέταρτο παιχνίδι που δεν κερδίζει, παίρνει 0 πόντους και είναι ο τέταρτο συνεχόμενο παιχνίδι που δεν καταφέρνει να σκοράρει. Κάποιοι αριθμοί σε οδηγούν σε κάποιο συμπέρασμα που μπορείς και πρέπει να βλέπεις την αλήθεια μέσα στα μάτια. Αν προσπαθείς να κρύφκεσαι την ώρα που να έρθει η στάτη, είναι αργά. Αλλά θα συμφωνήσω μαζί σου, ξανά λέω ότι αν ήμουν προπονητής δεν θα το ανέφερνα. Η ΑΕΚ ήταν αρκετά καλή, πήγαινε πολλά δυνατά, κατάφερε να σκοράρει Μάριε. Μια πολλά, να σου πω, μια πολλά καλά συγκροτημένη ομάδα και έχουμε να αναφέρει και στο παρελθόν για τη συγκεκριμένη ομάδα ότι έχει τούτο το passing game, έχει τούτο που ολοκληρωτικά μπορεί να σε κερδίσει. Κατά διαστήματα η ανόρθωση ισορρόπησε. Το δεύτερο ημιχρόνο. Και για περίπου 15-20 λεπτά προσπάθησε μετά το 2-0 να επανέλθει και δεν τα κατάφερε. Έγινε το πέναλτι, αστόχησε, αλλά μετά νομίζω με την ποιότητα της ΑΕΚ, χωρίς να πιάσει υψηλά στάνταρ απόδοσης, κατάφερε να κερδίσει 4-0 σε έναν ντέρπι της Λάρνακας την ανόρθωση. Η ανόρθωση βγάλει έτσι μια απογοήτευση. Έτσι μπορώ να το εκφράσω. Δηλαδή, η πορεία που έκαμε και μάζεψε κάποιους πόντους και ιδιαίτερα σε παιχνίδια με μεγάλους αντίπαλους που δεν καταφέρει να χάσει, χτίσε μια ψυχολογία και μετά την ήττα που ήρθε μετά την πρώτη ήττα που ήρθε μετά που γίνανε τα παιχνίδια, τα σερί, μόνο μιας ψυχολογία που αναφέρθηκε και ο κύριος Κεσπάγια ότι ό,τι χτίσαμε, χαλάσαμε το, δεν είμαι σίγουρος, έθιμο ποια ομάδα που ήταν. Βλέπουμε την ομάδα να είναι έτσι πολλά επηρεασμένη. Και ψυχολογικά βλέπεις ποδοσφαιριστές, Γιώργο, που είναι πολλά κάτω και αν είδες και χτες, έφαγαν πολλά εύκολα τέρματα, Γιώργο. Δηλαδή έφαγαν 3 τέρματα παρόμοια, που τη δεξιά πλευρά με σέντρα μες στην καρκιά της άμυνας. Θέλω να σου πω ένα άλλο πράγμα που βλέπω στην ανόρθωση, αλλά εν το πολλό συζητήσαμε πολλές φορές, γιατί αρέσκονται, παίζονται και με τριάδαν. Μετά την Αραδίππου που έχασε. Παίζονται τριάδαν πίσω, βάλει τον Κωστάκη τον Αρτήματά σαν αριστερό στόπερ, όπως τον έβλεπα. Μου αρέσκει ούτε για την ανόρθωση του το στυλ παιχνιδιού, ιδιαίτερα δεν έχεις και κλασσικούς στόπερ που να μπορούν να κάνουν το πράγμα. Είδα και τον Κωστάκη τον Αρτήματά μέσα νευρικότητα. Με τον υπόπτη. Είδα και ένα στιγμιότυπο με τον υπόπτη. Δηλαδή βλέπεις την ένταση στα πρόσωπα των παιχτών της ανόρθωσης που το πράγμα, λέω το και εγώ, θα δικιάσω να το πω, όταν ήμουν στο ΑΠΟΕΛ την τελευταία χρονιά που ήταν το COVID που κόψαμε εκτός εξάδας, πραγματικά όταν σε πάρει το κολάνι της διαβάθμισης
Γιατί μείναμε μέσα στο κάτω των γκρουπ, δεν έκαναμε νίκη, είχαμε πρόβλημα. Το άγχος του ποδοσφαιριστή είναι πολλά μεγαλύτερο όταν είσαι σε μεγάλη ομάδα. Και ευκαινείς στο γήπεδο. Ευκαινείς σου πάρα πολλά, φίλε, και το πράγμα βεβαίως στα πρόσωπα παιχτών της ανόρθωσης που είσαι σε προηγούμενες χρονιές, ήταν σε ομάδες που πρωταγωνιστούσαν, είτε είχαν την ανόρθωση που να διεκδικήσει κάτι πιο ψηλά. Μα εγωισμό, πληγώθηκε και ο εγωισμός του ρε Γιώργο. Δηλαδή χτες ο Κωστάκης ο Αρτηματά ρε φίλε, παρόλο που ο παιδί δεν το γνωρίζω προσωπικά, μας συνήθισε τόσα χρόνια, μπορεί να φάει και κότσινη ρε φίλε. Κανονικά, ναι. Μας συνήθισε, κανονικά που λες εσύ όμως, είναι η πίεση που νιώθει ο ποδοσφαιριστής, εν το άγχος που τον κυριεύει, ναι, και αντιλαμβάνεσαι ότι το πράγμα ρε φίλε, δεν ξέρω, πρέπει ο προπονητής να κάτσει να δουλέψει Γιώργο. Εντάξει, η ανόρθωση είπαμε, για να φύγουμε και λίγο να πάει στην ΑΕΚ, γιατί είναι άδικο μια ομάδα που κέρδισε 4-0 να συζητούμε μόνο για ανόρθωση. Οι άνθρωποι της ανόρθωσης να πρέπει να κάνουν κάποιες μεταγραφές στην ομάδα, να βοηθήσουν την ομάδα. Έκαναν την πρώτη, αλλά δεν μπορούσε να παίξει χτες, να τον έγραψας. Κάποιες μεταγραφές που είτε να παίξει είτε θα παίξει, απλά λέω ότι πρέπει να γίνουν κάποιες μεταγραφές στην ομάδα. Επειγόντως ο κόσμος πρέπει να αγκαλιάσει και την ομάδα. Είδαμε για πρώτη φορά, λέμε για τους οπαδούς της ανόρθωσης, ότι στηρίζουν την ομάδα. Ήταν πάλι για μέ, είδαμε πάλι και να ξεφεύγουν και λίγο στην κερκίδα, που τούτον είναι καλό και τούτον εγώ συμβουλευτικά που να το πω, ανεξαρτήτως αν προκληθεί κάτι εμποδίο, υπάρχουν πάρα πολλά οικονομικά προβλήματα στην ομάδα και ήδη πρέπει να προστατεύσουν. Να μην τιμωρηθούν. Ήδη οι οπαδοί της ανόρθωσης εσώσαν το γήπεδο και μπράβο τους. Ήδη λέω το με όλη μου την... Πρέπει να είναι πιο ψυχρέμοι, να μην πέφτουν σε παγίδες. Δηλαδή τώρα αύριο να πάει να φάει μια κεκλεισμένο η ανόρθωση λόγω του κοινού συμβάντος που έγινε, ποιος θα τιμωρήσει ποιον. Ο κόσμος της ανόρθωσης είναι η ασπίδα φέτος για την ομάδα ρε φίλε. Απλά ευκαλεντούν την ωραία εικόνα ο κόσμος, βλέπουμε τα εγκόμια και λέμε τώρα, απλά πρέπει να είναι πιο προσεκτικοί στις προκλήσεις, γιατί στο τέλος να τιμωρήσουν, ήδη είναι σε δύσκολη κατάσταση η ομάδα και οικονομικά αλλά και αγωνιστικά, και το πράγμα αύριο μπορεί να επιφέρει και κάποια τιμωρία και οικονομική, αλλά και κάμνα κλείσιμο της έδρας που το πράγμα να έχει επιπτώσεις πας στην ομάδα. Ένα πλήγμα. Να πάμε και λίγο, να δώσουμε και λίγο χρόνο στην ΑΕΚ. Μάριε, πραγματικά μια ομάδα που επίστευκες εσύ που είναι αρχή του πρωταθλήματος. Είναι 2 πόντους πίσω από την κορυφή. Είναι στον επόμενο γύρο του Europa League. Όχι στον επόμενο, μεθεπόμενο. Πέρασε απευθείας στους 16. Είναι επόμενος, δεν υπάρχει. Ναι, ενώ θα παίξει τον επόμενο γύρο, να παίξει μετά. Και είναι και μέσα στο κύπελλο, είναι μέσα σε 3 στόχους. Πραγματικά, τούτη η ομάδα τα τελευταία χρόνια έχει βάλει η αγιά. Δουλεύει ενεργετικό ρολόι, δουλεύει πολλά καλά. Ναι, μεν της λείπει ένα πρωτάθλημα να το κατακτήσει τα τελευταία χρόνια, αλλά είναι συνέχεια από τη θέση 3-4 και πάνω. Καθιερώθηκε στις μεγάλες ομάδες. Και μέσα στα κύπελλα. Το πράγμα και στην Ευρώπη, συνέχεια. Το πράγμα δαμέ θεωρώ ότι δεν ήρθε μου τη μια μέρα στην άλλη. Έγινε με σωστή και μεθοδική δουλειά που γίνεται και από τον κύριο Καραπατάκη αλλά και τον Τσάβη Ρόκα. Επιλέγει προπονητές με παρόμοια φιλοσοφία. Έτσι η ομάδα δεν αλλάζει συνέχεια τρόπο παιχνιδιού και το πράγμα ρε φίλε δημιουργεί τη σταθερότητα και θεωρώ ότι αν είναι σοβαρή η Πάφος, η ομάδα της ΑΕΚ και κρατήσει και ίσως με μια-δυο μεταγραφές και να επιστρέψουν και κάποιοι ποδοσφαιριστές πίσω που είναι τραυματίες μπορούν να χτυπήσουν και η ΑΕΚ των τίτλων γιατί δεν έχει τίποτε να ζηλέψει ποδοσφαιρικά που τις άλλες ομάδες που διεκδικούν το πρωτάθλημα. Γιώργο μου, θα συμφωνήσω μαζί σου. Εγώ την ΑΕΚ το ξέρεις πολύ καλά. Είναι από τις ομάδες που ξεχώρισα από την αρχή του πρωταθλήματος. Την πιστεύω. Από εκεί και πέρα είναι στα πόδια της. Και είναι μια ομάδα, Γιώργο, που σκοράρουν και πολλοί ποδοσφαιριστές. Άρα δεν βασίζεται πας σε συγκεκριμένους ποδοσφαιριστές για να δώσουν τον γκολ. Θα δείξει, Γιώργο μου, την επόμενη εβδομάδα έχει ένα δύσκολο παιχνίδι. Θα αντιμετωπίσει τον Άρη στο ΑΜΕΓΑ. Ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι. Θα δείξει εκεί γιατί τώρα
ο μήνας Γενάρης για πολλές ομάδες είναι πολύ Να καθοριστικός. παίξουν Μάρι, όπως είναι τα πράγματα, να παίξουν όλοι με όλους. Ακριβώς. Άρα είναι πολύ σημαντικό να κρατήσουν... Απλώς τώρα αν δεν ρίχνει τον Άρη ρε φίλε, ευκάλλει τον Άρη είναι απομακρύνει και από τον Άρη, είναι ο Άρη λίγο πιο πίσω. Καταλάβες. Αν το δεις ότι αν κερδίσει αύριο τον Άρη και κερδίσει ο Απόλλωνας, έπια τώρα απλά το σενάριο ο Απόλλωνας το παραλίμνη, να μειώσει, να πάει στον έναν πόντο πίσω που τον Άρη ο Απόλλωνας. Έπια μόνο τον Απόλλωνα, απλά έτσι που τον είχαμε στο μυαλό. Μια ωραία αγωνιστική άλλη που βλέπω με τα παιχνίδια. Να δούμε Γιώργο μου. Λοιπόν, Γιώργο μου θα πάμε στο άλλο παιχνίδι, το Άχνα ΑΕΛ. Λοιπόν, ένα παιχνίδι το οποίο η ΑΕΛ πήρε έναν πολλά σημαντικό τρίποντο. Ο Γιώργο ήταν πάρα πολλά σημαντικό γιατί για μένα η ΑΕΛ ο μήνας Γενάρης είναι πολύ καθοριστικός γιατί θα δείξει πλέον την πορεία της και ποιοι είναι οι στόχοι της για θέμα εξάδας και το παιχνίδι κυπέλλου το οποίο είναι νοκάουτ με τον Άρη. Άρα ξεκίνησε θετικά τη χρονιά σε έναν πάρα πολλά δύσκολο παιχνίδι γιατί η Άχνα Γιώργο είναι η 8η αυτή τη στιγμή που δέχθηκε από την ΑΕΛ, αλλά νομίζω για να είμαστε έτσι ειλικρινές και αντικειμενικοί, νομίζω ότι είναι αδικά το σκορ προχτές. Η Άχνα έκαμε ένα πολλά καλό παιχνίδι, δημιούργησε πάρα πολλές ευκαιρίες. Δεν πήρε αυτό που της άξιζε στο γήπεδο. Δημιούργησαν πολλές ευκαιρίες χωρίς τον Αντερέγκεν. Χωρίς τον Αντερέγκε. Να πούμε έτσι λίγο για τον Αντερέγκε στη συνέχεια. Για την ομάδα της ΑΕΛ, ο κύριος Μάρτινς προτίμησε να ξεκινήσει ξανά ένα σύστημα το οποίο είχαμε πει και εμείς στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε πει την άποψή μας ότι είναι ένα σύστημα το οποίο δεν ταιριάζει στην ΑΕΛ. Όμως κατάφερε μετά στο δεύτερο ημίχρονο Γιώργο με κάποιες διορθωτικές κινήσεις να άλλαξε ξανά το σύστημα του, επέρασε ξανά τον Μποχτάν που μου είπε και εσύ ότι ήταν το τρίτο παιχνίδι συνεχόμενο. Ναι, είναι πολλά παράξενο ότι εγώ δεν το ξαναείδα το πράγμα ένας κεντρικός αμυντικός 3 συνεχόμενα παιχνίδια να γίνεται αλλαγή. Δηλαδή, τούτο λες είναι πολλά. Συνεχίσε και να το πούμε. Εν πάση περιπτώσει, μετά που άλλαξε το σύστημα του και πέρασε έκαμε τετράδα πίσω, είχε περάσει και την νέα του μεταγραφή ο Σαββό που Γιώργο νομίζω έδειξε με το καλημέρα πόσο ποιοτικός ποδοσφαιριστής είναι και πόσο θα βοηθήσει την ομάδα της ΑΕΛ. Έδειξε ότι έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά που μπορεί να βοηθήσει. Και τον γκολ που έβαλε ήταν πάρα πολλά δύσκολο. Θα μπορούσε να πετύχει και δεύτερο. Ναι, θα μπορούσε να πετύχει και δεύτερο. Επίσης, θα πω και για τον Παρούτιν, ο οποίος στα 15 λεπτά που χρησιμοποιήθηκε το παιδί έδειξε ότι μπορεί να βοηθήσει την ομάδα της ΑΕΛ, ήταν αρκετά κινητικός, δημιούργησε και μια προϋπόθεση για να σκοράρει. Άρα οι δύο ήδη μεταγραφές της ΑΕΛ έδειξαμε καλημέρα ότι θα βοηθήσουν την ομάδα της ΑΕΛ. Έχουμε και μια εσωτερική μεταγραφή γιατί είδαμε την επάνωδο και του Παπαφώτη που πήρε χρόνο που ίσως να είναι και μια εσωτερική μεταγραφή και για την ΑΕΛ ο Βασίλης ο Παπαφώτης. Γιατί το παιδί τον ταλαιπωρήθηκε αρκετά. Από εκεί και πέρα Γιώργο μου θέλω να μιλήσω παραπάνω έτσι λίγο για το σύστημα. Εμείς είπαμε την άποψή μας γενικά για το σύστημα. Από εκεί και πέρα ο κύριος Μάρτινς ενώ προπονητής και εκείνος αποφασίζει φαίνεται ότι έδειξε ότι δεν μπορεί με τους τρεις αμυντικούς πίσω. Εντάξει, εγώ θα μιλήσω, θα σταθώ και λίγο στις δηλώσεις του Γιώργου ότι προσάρμοσε το σύστημα του, λέει ότι θα παίζουν Αντερέγκε. Ήταν λίγο άστοχο. Όχι, δεν ήταν έτσι που έριξα, θυκιάβασα. Είπαινε περίμεν, εξαφνιάστηκα που δεν έπαιξε ο Αντερέγκε. Αλλά λέει έκανα το πλάνο μου με τον Αντερέγκε στην 11η. Δεν είμαι σίγουρος αν είναι έτσι που ήταν. Έτσι μεταφράστηκε ρε. Γιατί ξαναθυκιάβασα το, γιατί ήθελα να... Όταν το άκουσα, μπήκα να δω, νομίζω ότι είπαν ότι εξαφνιάστηκε μου ο Αντερέγκε, όπως εξαφνιαστήκαμε όλοι μας. Εγώ προφανώς το ερμηνεύω ότι ο Αντερέγκε από μέρα σε μέρα θα είναι στο εξωτερικό, γιατί αποκλείεται να είσαι προπονητή τσάχιστού με το όπλο και να μην το ρίξεις στο αγωνιστικό χώρο. Απλώς εμένα ήταν λίγο άστοχες οι δηλώσεις του, γιατί δεν μπορείς να είσαι η ΑΕΡ φίλε και να λέεις ότι βασίζομαι στο πλάνο του Ισάχνα και ο Αντερέγκε. Αν είναι έτσι που είναι οι δηλώσεις του, διατυπωθήκαν λάθος, δεν ξέρω. Από εκεί και πέρα θέλω να πω και ένα-δυο πράγματα. Είδα και χτες τον Μπρούνο που σχολιάσαμε πριν. Λέμε για τον Κορσεσάο ρε φίλε. Μπορεί να γίνει μια εσωτερική αλλαγή ο Κορσεσάο ρε Γιώργο μου και να γίνει πάρ' το winger. Αφού βλέπεις τον έχει την πάσα, εγκλιόρος, έχει πιο επιθετικές αρατές. Πάρ' το ρε φίλε, πιο μπροστά και δοκίμαστο. Έχει και τον κόλ, αφού στα φιλικά έδειξε ότι μπαίνει μες στις φάσεις. Νομίζω ο ποδοσφαιριστής αυτός Γιώργο μου αν έβρουν μια λύση άλλη στο δεξί άκρο της ΑΕΛ, νομίζω ότι ο Κορσεσάο πιο μπροστά μπορεί να βοηθήσει. Η άποψή μου.
Και θέλεις να πω και εγώ έτσι λίγο Ναι, να πεις και εσύ έτσι για το παιχνίδι. Εγώ δεν φοβούμαι από την άποψη μου, ούτε για το σύστημα, ούτε για παίχτη και αναλαμβάνω και την ευθύνη του να μου φκένει από το στόμα μου. Εγώ έχω πει από την πρώτη αγωνιστική ότι το σύστημα δεν ταιριάζει στην ΑΕΛ και εξήγησα τους λόγους. Ότι οι συγκεκριμένοι ποδοσφαιριστές που έχει η ΑΕΛ δεν μπορούν να βγάλουν τον καλύτερο τους εαυτόν μαζί με το σύστημα και δεν ταιριάζει στην ΑΕΛ. Και το πράγμα είπα σου το και στο τηλέφωνο, λέω ρε να μην αναφερθούμε γιατί κάποιοι φίλοι της ΑΕΛ ξεκινήσαν μας ρε μάχεται με τον Μάρτινς, μανά που σας έκανε ο Μάρτινς. Το προηγούμενο επεισόδιο. Ναι, το προηγούμενο επεισόδιο. Και απλά κάτσαμε εξηγήσαμε και κάποιους και είπαμε να μην μπορούμε να αναφερθούμε και απλά που μόνοι μας στο ημίχρονο και μόλις εξηγήσαν το παιχνίδι, οι οπαδοί της ΑΕΛ έστελναν μας μηνύματα, μα πάλι παίζει το ίδιο και μπήκαν στο ημίχρονο μέσα ο κόσμος της ΑΕΛ στα σχόλια, και στα σχόλια που έβλεπα μέσα στα social media και στο Facebook, ο ίδιος ο κόσμος της ΑΕΛ έβραζε με τον κύριο Μάρτης λόγω του συγκεκριμένου συστήματος και πάλι και κατά τη διάρκεια του αγώνα, αλλά και μετά το τέλος του αγώνα που ήδη η ομάδα κέρδισε. Ακριβώς. Και τούτο μιλά από μόνον του και δεν θέλω να δω παραπάνω ανάφορα. Όσον αφορά την ΑΕΛ, δεν ήταν καλή, Μαρία. Παρόλο που μπήκε ο Ρεξάτη το πρώτο 20 λεπτό, μπήκε ο Ρεξάτη, προτίμησε να φύγει τον Τζόκι έξω που ήταν πιο αμυντικογενής ποδοσφαιριστής και έβαλε τον Γκλάσβιτς μαζί με τον Στρασκόσκι σαν αμυντικά χαφ και έβαλε τον Σράντι σαν δεκάρι. Είχε καλύτερη κυκλοφορία η ΑΕΛ με την μπάλα, αλλά σε μια φάση που έδειξε ο Σράντι επηρεασμένος που είναι από εκείνη και κουρασμένος, ισορρόπησε ο Εθνικός και έδωσε πάρα πολλά προβλήματα στην ομάδα της ΑΕΛ. Αν δεν κάνω λάθος, τον άξονα, 4 ένα αδιανόητο να έχω 3 αμυντικούς πίσω και να μου βγει 4 τέτα-τέτ. Ο Μπρένο, ο ποδοσφαιριστής της Άχνας, και είναι τυχερή η ΑΕΛ που δεν είναι τόσο αποτελεσματικός σαν ποδοσφαιριστής, δεν έχει πολλά τον γκολ, έχει άλλα προσόντα όπως ανέφερε και ο προπονητής της ΑΕΛ, αθλητικά προσόντα, είναι πολύ αθλητικός, γρήγορος, μαχητικός. Και αν δεν ήταν ο Τσόα να αποσοβήσει ή να τον κλείσει σε κάποιες φάσεις σωστά και να τη βγάλει έξω, ίσως να είχαμε και διαφορετικό αποτέλεσμα. Για μένα ο Τσόα ήταν πάρα πολύ καθοριστικός, ήμασταν πάντα πολλά αυστηροί μαζί του, αλλά χθες τον αγώνα ήταν πάρα πολύ καλός. Η ομάδα της Άχνας ήταν για μένα, έκαμε ένα από τα καλύτερα της παιχνίδια. Αδικείται το αποτέλεσμα, κατάφορα. Το πιο λίγο που θα μπορούσε να πάρει ο Εθνικός θα ήταν η ισοπαλία. Αλλά στο τέλος της ημέρας η ΑΕΛ πήρε για μένα τεράστιο διπλό. Αλλά και πάλι παίζει το καμπανάκι στα αυτιά του κύριου Μάρτινς ότι κάποια πράγματα πρέπει να αλλάξουν. Θα συμφωνήσω μαζί σου ότι ο Σεϊσάο έχει επιθετικές αρετές και θα μπορούσε να το δοκιμάσει και σαν δεξί winger από τη στιγμή που τη δεδομένη στιγμή δεν είχε η ΑΕΛ. Τώρα θα βρει κάποια μεταγραφή, okay. Και αν δούμε στην μια την ευκαιρία, την πρώτη που δημιούργησε, τη μεγάλη ευκαιρία που δημιούργησε ο Εθνικός Άχνας, δεν είχε εγκλήσει ούτε καν σωστά προς τα μέσα, ναι, και ευκήγαινε η πάσα. Έχει προβλήματα στο αμυντικό κομμάτι. Το είπαμε τούτο, Γιώργο μου, αμυντικά δεν είναι καλός ο Κορσέζαο. Όμως, εγώ να πω ότι η προσήκη του Σαββό είναι να δω και βοήθειες, περιμένω να το δω και άλλα παιχνίδια. Δεν θα πω μεγάλα λόγια, Μάριε. Γνωρίζω τον ποδοσφαιριστή, τον είδαμε και στον Άρη. Μπήκε μέσα με μια καταπληκτική σέντρα που έγινε από τον Κωσσεσάο. Μπήκε ενδιάμεσα των αμυντικών. Ήταν πολλά δύσκολο να πετύχει έναν ωραίο γκολ. Μπορούσε να πετύχει και δεύτερον. Αλλά εγώ θα προτιμούσα, Μάριε, να τον ξεκινούσα και τον παίχτη. Δηλαδή, εγώ αν ήμουν προπονητής της ΑΕΛ, ήταν να το πάλεις, ήταν να το ξεκινήσω από την αρχή. Ναι. Ήταν να το ξεκινήσω από την αρχή. Γιατί ρε φίλε, σίγουρα προπονήτων και που ήταν, κάπου ήταν. Ήρθε η μεταγραφή μου του Γενάρη, ήταν να το ξεκινήσω. Ναι. Ήταν να το ξεκινήσω. Γιατί, εάν ο Εθνικός Άχνας πετύχαινε τα γκολ πιο γρήγορα, ίσως να ήταν και αχρίαστος μετά Ακριβώς, ήταν αργά. Θεωρώ ότι για να κάνουμε ένα ρεζουμέ στο παιχνίδι με
το συγκεκριμένο παιχνίδι. Πήρε έναν τεράστιο διπλό η ΑΕΛ. Σίγουρα αν είχε τόσο αυτή τη χτύπο, γιατί ο Απόλλωνας κατάφερε να κερδίσει την Πάφο που μπορεί να περίμενε απώλειες η ΑΕΛ. Εδώ και στο τσάστες περασμένες αγωνιστικές Απόλλωνας με κάποιες απώλειες, αλλά κουτσουφλούσαν και τον που λέμε ότι θα σου έρχεται πάντα το δώρο που να σου κάνει. Ευνοϊκά. Έχει μακρύ δρόμο μπροστά, πολλά καθοριστικό σωστά είπες ο Μήνας, γιατί ένα και το κύπελλο μέσα. Είναι ο πιο δύσκολος της μήνας, Γιώργο, γενικά σε πολλές ομάδες, αλλά για την ΑΕΛ ειδικά παίζεται αν θα είναι κοντά στην εξάδα και αν θα συνεχίσει στο κύπελλο. Έκαμε ήδη 2 μεταγραφές. Ναι. Θα κάνουμε ακόμη 2 από ό,τι πληροφορούμαστε και θεωρώ ότι ο προπονητής θα δουλέψει σωστά την ομάδα και βρει τον τρόπο μπορεί να βελτιώσει ακόμα περισσότερο την ομάδα, όχι μόνο να παίρνει τα αποτελέσματα, αλλά και στην εμφάνιση της. Γιατί με εμφανίζεις όπως την χτεσινή, δεν μπορείς να πάεις πάρα πολλά μακριά. Τον κόσμο σου, Γιώργο. Και να σου πω άλλο ένα πράγμα και να είμαι καυστικός, γιατί αναφέραμε για το συγκεκριμένο παίκτη. Είπαμε ο Μποχτάν, είπαμε το και πριν, ότι είναι 3 παιχνίδια που φτιάχνει αλλαγές. Εγώ θα τολμήσω να πω, και ξέρω ότι ίσως να φάω και την κριτική, ότι ο Εντραόγκο είναι πιο χρήσιμος παίκτης που τον Μποκτάν, γιατί μπορεί να σου παίξει και σαν αριστερό μπακ και στην τριάδα να θέλεις σαν αριστερό στόπερ, γιατί είναι και πιο γρήγορος. Θα τολμήσω να το πω ότι αυτός ο ποδοσφαιριστής δεν μου αρέσει καθόλου. Εντάξει, για τον Μποχτάν είπα και εγώ, τοποθετήθηκα και εγώ σε κάποια σχόλια που γράφω κάποιες φορές. Θεωρώ ότι ο τρόπος που παίζει δεν μπορεί να βοηθήσει την ομάδα της ΑΕΛ, Γιώργο. Και γενικά δεν μπορεί να παίζει πρώην κατηγορία αυτός ο ποδοσφαιριστής, όχι μόνο στην ΑΕΛ. Μαρία, το γκολ που δέχτηκε η ΑΕΛ και ακυρώθηκε για offside. Είδες πώς εμαρκάρεις και τον... Φίλε, θυμίζει μου παλέμαχο. Sorry που το λέω, αλλά θυμίζει μου παλέμαχο. Και πώς δέχτηκε τον γκολ, Μαρία, η ΑΕΛ που ακυρώθηκε για offside. offside. Πάλι το ίδιο πράγμα, ρε φίλε. Έχω 3. Εν πάση περιπτώσει, εγώ τούτο που θέλω να πω, θα κρατήσω τους 3 πόντους που είναι οι πιο σημαντικοί στο τέλος της ημέρας και θα θυμάται κανένας ότι η ΑΕΛ έπαιξε καλά ή όχι. Το πιο σημαντικό, Γιώργο μου, είναι να μου μπαίνει μέσα στο πορτοφόλι σου και φεύγεις. Από εκεί και πέρα, ελπίζω και ο κύριος Μάρτης να προβληματίστηκε και να δει ότι το σύστημα πλέον δεν ταιριάζει στην ΑΕΛ και να σταματήσει να δοκιμάζει πράγματα, γιατί αυτή τη στιγμή τόσο μήνας είναι καθοριστικός για να δοκιμάζεις πράγματα. Έντια σε περίοδο προετοιμασίας. Εν πάση περιπτώσει, για την ομάδα της Άχνας έπιανε την ο κατήφορος, 8η συνεχόμενη νύχτα, Γιώργο. Εσύ ρε κουμπάρε, πιστεύεις ότι τούτη η ομάδα τις πρώτες 6 αγωνιστικές για να καταλήξει, αν σου το λένε ότι να κάνει 8 ήττες συνεχόμενες, να το πιστεύσεις? Θα το εμπιστευκά, γιατί σε μια φάση λέμε ότι μπορούσε να χτυπήσει και την εξάδα, αλλά απίστευτο ρε φίλε. Ναι, μεν χτες ευκάλε έναν καλό πρόσωπο. Κάμε καλό παιχνίδι, αλλά ευκάλε και μια νευρικότητα και ευκάλε και μια νευρικότητα. Πάλε κοτσινή. Είδαμε, είναι η τρίτη κόκκινη κάρτα που συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής. Ο Φόρη, που το πράγμα δεν ξέρω ρε φίλε. Πραγματικά... Υπάρχει απειθαρχία ρε, να που συμβαίνει. Είναι θέμα απειθαρχίας, νευρικότητα, δεν ξέρω, ίσως και ο Εθνικός Άχνας, δεν σύνθημα ο Εθνικός Άχνας το να διεκδικεί εξάδε και να πιάνει μεγάλα πράγματα, αλλά ο τρόπος που ξεκίνησε το πρωτάθλημα ο Εθνικός, δίνει μας την αίσθηση ότι φέτος αν πάει να μια έκπληξη. Τελικά, φίλε, δεν ξέρω. Μπήκε να δεις τη βαθμολογία, φίλε, ο Εθνικός πλέον στους 14 βαθμούς. Βρίσκεστε στις θέσεις που κινδυνεύει και παίζει έναν πολλά καθοριστικό παιχνίδι που πλέον τώρα τα παιχνίδια είναι τελική. Παίζει με ένα όρθωση μες στο Παπαδόπουλος. Που ένα παιχνίδι 6 πόντων και καίγονται και 2 ομάδες. Πολλά σημαντικό. Λοιπόν, θα πάμε στο άλλο παιχνίδι, κύριε Γιώργο. Ολυμπιακός Άρης. Φίλε, ο Ολυμπιακός τελικά όσον τον βλέπεις, τόσο το χαίρεσαι. Είχα πει και κάποια πράγματα, είχαμε πει κάποια πράγματα στο τηλέφωνο. Αν μου επιτρέπεις για Ολυμπιακό, ρε Γιώργο, είδα το έτσι ο πρώτο ημίχρονο και έρχονταν μου έτσι επί εποχές Μαντζουράκη στην ΑΕΛ. Ο τρόπος που αναπτύσσεται, οι αυτοματισμοί, δείχνει ότι ο κύριος Κωστή, ρε Γιώργο, είναι πολλά δουλευταράς και όσο περνούν τα παιχνίδια προσθέτει νέα πράγματα στην ανάπτυξη του και θύμισε μου, όπως σου είπα, εποχή του κ. Μαντζουράκη που έπιασε την ΑΕΡ τότε το 2003 που είχε πολλές προσωπικότητες τότε και σε ξένους ποδοσφαιριστές. Λουτσάνο, Σέποκ, πολλά καλούς Κυπρέους, τον Χρήση, τον Μάριο, τον Χριστοδούλου και έπιανε τους φίλε που το Σερούι
και έπαιρνε τους που κόνο σε κόνο, προσπάθησε να εφαρμόσει το 4-4-2. Ήταν ο πρώτος που το εφαρμόσε στην Ήταν Κύπρο. ο πρώτος που το εφάρμοσε και έπιανε τούτους όλους τις προσωπικότητες, έστεινε μας και 3 ώρες την προπόνηση, κύριε Γιώργο, ώσπου μετακίναν την μπάλα, έβαλε την μπάλα, ας πούμε, στον επιθετικό της άλλης ομάδας και έπρεπε χιλιοστόν να έλειπες, ετράβασε που τη φόρμα δαμε, θα το ξιάσω όποιος θέλει ασύσου και έπαιρνες σε και άμα μπορεί να σε πάρει και φαίνεται ότι ο κύριος Κωστή δουλεύει πολλά το τακτικό κομμάτι και το προσαυκεί στην αντεπίθεση Ολυμπιακός. Γιατί το λέω τούτο. Το λέω γιατί έπαιζε με μια ομάδα όπως είναι ο Άρης που είναι πάρα πολλά καλή ομάδα και είναι πολλά ποιοτική ομάδα, είναι πολλά γλυόρη ομάδα. Λοιπόν, ο τρόπος που αναπτύσσεται ρε Γιώργο Ολυμπιακός μπορεί να είναι και από τις πιο καλές ομάδες του προαθλήματος σε ανάπτυξη. Και είπες μου και εσύ πριν και 3 επεισόδια που βλέπεις έτσι πολλά τα στατιστικά ότι πάντα έχει την κατοχή, τα στατιστικά είναι υπέρ του κατοχή. Και τούτο που κρατώ τον Ολυμπιακό είναι ότι εκτός αδικά τον το σκορ πρέπει να φύγει με την νίκη. Τόσο πικής ρε φίλε, παιχνίδι με παιχνίδι, είναι πολλά καλός, είναι μαχητικός, έχει τεχνική, τριπλάρισε ακόμα και στον κορτσάι που ακυρώθηκε. Είδες να στον τριπλάρι και βάζει σκοράρε. Αναφέραμε τώρα φίλε, έχει 3-4 παίκτες και ο Οικονομής έχασε μια ευκαιρία. Και ο Οικονομής και ο Χρήστου με τα στατικά του ρε φίλε. Είναι πάρα πολλά καλό. Μάρια, ο Ολυμπιακός παίζει πολλά καλό ποδόσφαιρο έπαιξε κόντρα στον Άρη, που μια ομάδα, ο Άρης που πρεσάρει ψηλά, που συνήθως με όσες ομάδες αγωνιστικές δεν τις αφήνει να έχουν το παιχνίδι κατοχής λόγω του υψηλού pressing και της έντασης που βγάλει. Ο Άρης προβληματίζει πάρα πολλά τα τελευταία παιχνίδια. Εκτός έδρας, είναι η χειρότερη ομάδα πρωταθλήματος ρε. Ίσως. Μάρια, το Γάσιπι δεν του βγαίνει καθόλου. Ναι. Σε 3 αγώνες το Γάσιπι έπια 2 πόντους και δεν κατάφερε να πετύχει γκολ. 0-0 με Ομόνια και έχασε που το από ένα 2-0. Δεν κατάφερε να πετύχει γκολ μέσα στο Γάσιπι. Μεγάλο πισωγύρισμα για τον Άρη ρε φίλε. Έστω και οι λίγοι οπαδοί του Άρη ξεκίνησαν να βράζουν στα social media, αλλά και μετά το τέλος του αγώνα. Ή κάτι λείπει που την εντεκάδα, που γενικά που το ρόστερ του Άρη. Θεωρώ ότι λείπει κάποια πινεγιά, γιατί ποδοσφαιριστές ποιότητας έχει ο Άρης. Έχει τον γκολ. Λήφκεται εκείνον των επιθετικών που είναι να σκοράρει το εύκολο τον γκολ και να λύσει, γιατί ρήγματα από δεξιά, αριστερά δημιουργεί. Φάνηκε ότι η απουσία του Χάμπου, ο τραυματισμός του στο κέντρο εντός που λέμε ότι δεν έχει κάποιον να τον αντικαταστήσει για μέ, και ήταν ένα μεγάλο κεφάλαιο για τον Άρη, σπουδαίος ποδοσφαιριστής. Είναι ο Άρης, Μάρη κρατήσει ένα στατιστικότητα, έχει από τους 21 βαθμούς που υπήρχαν διαθέσιμοι στα εκτός έδρας παιχνίδια, έχει πάρει μόνο 6 πόντους στους εκτός έδρας. Και έχει 31 βαθμούς ρε Γιώργο. Άρα έβαλε τον το ΑΜ μέσα για να τσιπάρω ψηλά. Αλλά έδειξε και την περαμένη αγωνιστική στο ΑΜ ότι πλέον ότι είναι ευάλωτος στο ΑΜ, γιατί με 2 ομάδες που θα διεκδικήσουν την παραμονή τους στην κατηγορία έχασε 2 και 2, 4 βαθμούς μέσα σε 2 αγωνιστικές. Τούτο δαμε λέει πολλά. Είδαμε την επάνωδο του Κακόριν μετά από αρκετών καιρών. Έπαιξε περίπου έναν 20 λεπτό, αλλά δεν μπορούσε να βοηθήσει. Θεωρώ ότι η ομάδα του Άρη χρειάζεται επιγόντως μεταγραφές και ο προπονητής ξεκίνησαν και τα μουρμουριτά, Μαρία. Ναι. Ξεκίνησαν και τα μουρμουριτά για τον προπονητή και για μένα δικαιολογημένα, γιατί έχει έναν πολλά καλό ρόστερ. Τούτα τα στατιστικά που σου είπα με τους βαθμούς που πήραν εκτός έδρας εγκάτω, βλέπουν τα και οι άνθρωποι του Άρη και σίγουρα είναι απογοητευμένοι. Όσον αφορά τον Ολυμπιακό, ο Ολυμπιακός, Μάριε, είναι ο τρίτος αγώνας που έρχεται 0-0. Δεν καταφέρνει να σκοράρει, αλλά ούτε και τρώει γκολ. Είναι μια ομάδα καλοδουλεμένη από τον φίλο μου, τον Γιώργο Κωστή. Πήρε μια ομάδα που ίσως οποιοσδήποτε άλλος, αν την έπαιρνε ακόμα και προπονητής επίπεδου, να μην κατάφερνε να στήσει αυτόν το ωραίο σύνολο που έχει στήσει, πειθαρχημένη ομάδα. Γυμνασμένη, ξαναλέουμε το. Παίζει ωραίο ποδόσφαιρο. Με όλες τις ομάδες παίζει το ίδιο στυλ παιχνιδιού. Έχει τη δική του φιλοσοφία και θεωρώ ότι Μάριε, μαζί με την ομάδα της ΑΕΚ, για εμένα,
Στο πιο καλό passing game. Παίζει το πιο καλό ποδόσφαιρο. Ελκυστικό ποδόσφαιρο. Όχι ελκυστικό γιατί παίζει η Ομόνοια. Σε παιχνίδι κατοχής. Ναι, σε κατοχή, ναι. Σε παιχνίδι κατοχής παίζουν το πιο καλό ποδόσφαιρο σε παιχνίδι κατοχής. Όχι γενικά σαν ποδόσφαιρο, γιατί η Ομόνοια, φίλε, θα καταλήξουμε μετά που θα πάμε. Η Ομόνοια είναι κάθε 2 λεπτά δημιουργεί ευκαιρίες. Είναι απίστευτο το επιθετικό παιχνίδι που παίζει. Πραγματικά ο Ολυμπιακός, εάν καταφέρει αυτή η ομάδα και πέσει στη δεύτερη κατηγορία, θα απογοητευτώ πάρα πολύ. Γιώργο, είναι απίθανο. Ξέρεις, το ορμό σαν άνθρωπο και λέω κάποια πράγματα, ρε Γιώργο. Είπα και για την Κράσαβα μου, η πρώην αγωνιστική, ξέρεις το. Ναι. Θεωρώ απίθανο τούτη η ομάδα να πέσει κατηγορία, γιατί όσο περνούν οι αγωνιστικές, είπα το και πριν, βάλει πράγματα στο παιχνίδι του. Βελτιώνονται. Επειδή είναι πόντους που βλέπουμε τζαμί, 17 πόντους. Ναι, 17 πόντους, Μάριε, πέφτουν 3 ομάδες, η επόμενη έχει 14 που πέφτει. Είναι και μακριά. Ναι, αλλά βλέπετε και η προοπτική και τον τρόπο που παίζει ο Ρέο. Ναι, ξαναλέω ότι, Μάριε, αν τούτη ομάδα, το ίδιο πράγμα είναι όπως για ένα ραδί. Αν τούτη ομάδα πέσει, θα απογοητευτώ. Αλλά, φίλε, και ένα ραδί που παίζει ωραίο ποδοσφαιρό, και ο Ολυμπιακός παίζει ωραίο ποδοσφαιρό, και η Χλώρακα, και ο Ακρέας Χλώρακας. Δηλαδή, φίλε, πραγματικά, εκτός από την ομάδα του Παραλιμνίου και την Κράσαβα που προσπαθεί και δεν ξέρουμε, την ανόρθωση είναι την Βαλοκάμ στο γιατί είναι μεγάλη ομάδα. Δηλαδή, εκτός το Παραλίμνη που για μένα παραδόθηκε οι άλλες ομάδες όλες παλεύκουσαν και καμιά από τούτες, ας πούμε, για μένα είναι έκπληξη. Ναι. Αν πέσει. Ακριβώς. Οπότε και να έχει, ο Άρης πρέπει να βελτιωθεί. Πέσει και την ΑΕΚ ο Άρης. Ο Άρης νιώθει την ανάσα πλέον και των άλλων ομάδων μέσα που πίσω του. Γιώργο μου, όπως είναι τώρα, ο Άρης βρίσκεται στην 4η θέση. Έχει ήδη χάσει πολλούς βαθμούς away. Πρέπει να φτιάξει τους εκτός έδρας και να κάνει, τώρα παίζει με την ΑΕΚ. Η 4η θέση, είπαμε το και εκτός μικροφωνών, ότι πλέον πρέπει να πιάει μια από τις πρώτες 3 ομάδες το κύπελλο για να έχει ευρωπαϊκό εισιτήριο. Ας σου πω, όπως ανάφερες για την ΑΕΛ, ότι ο μήνας είναι πολύ σημαντικός, ξέρω εγώ. Και για τον Άρη, γιατί και ο Άρης, εάν αποκλειστεί από το κύπελλο από την ΑΕΛ και συνεχίσει με το φκιολί στο πρωτάθλημα και τερματίσει τέταρτος, πλέον να μείνει εκτός Ευρώπης. Και να είναι αποτυχία για τον Άρη με τα μπάτζετ που έχει να μείνει εκτός Ευρώπης. Ναι, για δεύτερη συνεχόμενη φέτος ο Άρης δεν ευκήγε ρε. Είναι εκτός Ευρώπης. Να μείνει για δεύτερη συνεχόμενη μεγάλο θέμα. Όπως να δούμε στη συνέχεια. Εντάξει, πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Γιώργο μου, Ακρίτας, Ομόνοια. Η Ομόνοια ρε Γιώργο μου, εν τω που πέτσε πριν, όποτε θέλεις βάλει σου τέρμα, όποτε θέλει ανεβάζει ρυθμό, όποτε θέλει κατεβάζει. Θυμίζει μου τον τρόπο που έπαιζε το 2018 Απόλλωνας με Σοφρόνιο Αυγουστή με και στις πολλές τις επιθέσεις που έφτιανε μπροστά. Βγάλει πολλή ποιότητα, είναι πολλά επιθετικογενής, έχει πολλές επιλογές μπροστά και παίζει το πιο καλό και ορκιστικό ποδόσφαιρο που όλες τις ομάδες. Γι' αυτόν είπα και για την Ομόνοια από τις πρώτες αγωνιστικές ότι θεωρώ ότι είναι μες στο φαβορί, ακόμα και όταν η Πάφος ήταν και 4 πόντους, την Ομόνοια εγώ προσωπικά την πιστεύω πάρα πολλά. Γιατί είναι μια ομάδα που χαίρεσαι να την βλέπεις. Φίλε, πιάσε το φωστό μου. Χτες τη νύχτα να σκέφτομαι, λέω αύριο να κάνω την εκπομπή και θέλω να πω το πράγμα, σαν να μου συνεννοηθήκαμε, ότι η Ομόνοια θυμίζει μου την ομάδα του Απόλλωνα το 18 που κάθε 2-3 λεπτά όποτε κατέβαιναν κάτω δημιούργαν ευκαιρία. Δημιούργαν πανικό. Δηλαδή, το πράγμα κάνει. Μπορεί σε κάποια παιχνίδια να μην παίζει ωραίο ποδόσφαιρο. Δηλαδή να παίζει το passing game που είπαμε ότι παίζει η ΑΕΚ, ο Ολυμπιακός. Αλλά έχει ουσία στο παιχνίδι της. Έχει ουσία. Δηλαδή, συνέχεια τα μπακ κατεβαίνουν. Η επιθετική γραμμή της Ομόνοιας είναι άκρος επικίνδυνη. Δεν ξέρεις ποιος να σου βάλει γκολ στις στατικές φάσεις. Είναι απίστευτο. Και αν δεν κάνω λάθος, θέλω να το αναφέρουμε, μιλήσαμε στο τηλέφωνο, ο Νικόλας ο Παναγιώτου είναι το τρίτο συνεχόμενο γκολ που σκοράρει. Το ακυρώσαν το με την ΑΕΚ. Έχει τον γκολ το παιδί. Ήταν τζάμε, εννοώ ότι, ρε φίλε, έβαλα τη Λίον και έβλεπα την, εν το είδα όλο το παιχνίδι. Απλά πραγματικά, κάθε φορά, ώσπου να γυρίσω και λέμε μου δεξιά, έκαναν επίθεση η Ομόνοια και ήταν πάρα πολλά επικίνδυνη. Εν ότι δέχτηκε φάσεις που τον Ακρίταν και ο Ακρίτας παρόλο που έχασε 4-0 έκαμε κάποιες ευκαιρίες, αλλά ακόμα και να δέχεται τον γκολ η Ομόνοια, φίλε, όπως παίζει, είναι πολλά δύσκολο. Θεωρώ ότι στο sharing της
Ομόνιας αν θα κερδίσει τους αγώνες ή αν θα τους χάσει, βάσει της απόδοσης της. Εγώ έτσι την ψυχολογώ σαν ομάδα. Δηλαδή, εάν η Ομόνια και ψηλά στάνταρ αποδόσεις, πολλά δύσκολα την κερδίζεις. Βασικά κάθε παιχνίδι εξαρτάται από ό,τι και διάθεση των παιχτών της. Ναι. Έτσι το βλέπω και έτσι δείχνει μες στο γήπεδο. Σωστά. Ενώ κάποιες άλλες ομάδες δεν εξαρτούνται μόνο που τα δικά τους πόθηκια, εξαρτούνται και που τον άλλον αντίπαλο, αν δεν θα είναι τόσο καλός. Πραγματικά η Ομόνια είναι μια... Χαίρεσαι να την βλέπει ρε. Και δεν ξέρω αν θα κάνει κάποια μεταγραφή ή όχι. Η Ομόνια... Ερωτήσαν τον Μπέρκ, είπαν ότι αν κάποιος μπορεί να μας βοηθήσει τότε να κάνουμε. Θα κάνω Εντάξει. μεταγραφή χάρη της μεταγραφής. Τούτον μπορούν να σου πω, είναι και πολιτική απάντηση. Ξεκινάμε Τάνκοβιτς, Γιώβετιτς, Σεμέδο, Μαέ. Μα ρε φίλε, για όνομα του Θεού. Κάτσε εσύ τώρα να κάνεις πλάνο να τους αντιμετωπίσεις τους ούλους. Γιώργο μου, είναι πολλά πλήρης ομάδα, ειδικά μεσοεπιθετικά, είναι πολλά καλή. Λοιπόν, και ο Ακρίτας Χλώρακας, Γιώργο, εγώ θα πω κάτι το οποίο πραγματικό ο Ακρίτας Χλώρακας μου άρεσε πάρα πολλά ο τρόπος που ξεκίνησε το παιχνίδι, παρόλο που χάσε με 4-0. Γιώργο, έπαιξε ορθόδοξο ποδόσφαιρο, δεν κρύφτηκε, δεν έκατσε να παίξει ο Μάριος ο Νικολάου Κλεφτοπόλεμο. Πρώην συνεργάτης του κ. Μπέρκ. Ναι, πρώην συνεργάτης του κ. Μπέρκ. Το ότι μπαίνει με την Ομόνια, του είναι την ποιοτική Ομόνια και προσπαθά να παίξει ποδόσφαιρο, προσπαθά να κυκλοφορήσει μπάλα που την άμυνα του, προσπαθά να δημιουργήσει το πράγμα, δείχνει ρε φίλε ότι ναι, να παίξω αλλά να παίζω μαχόμενος σήμερα. Δεν τίποτε να χάσει. Φίλε, όταν παίζεις με την Ομόνια, μόνο να κερδίσεις. όταν παίζεις με τις μεγάλες ομάδες, μια μικρή ομάδα, δεν έχεις κάτι να χάσεις. Δηλαδή, θεωρητικά, έχεις το μέσα στα χαμένα τα παιχνίδια και ό,τι πιάσεις που τα παιχνίδια, εν κέρδος. Ναι ρε φίλε. Και οφείλεις να παίξεις ορθόδοξα. Και κάνει το πράγμα ο Μάριος και παίζει ωραίο ποδοσφαίρο. Και μπράβο τους ρε φίλε, εντάξει έτσι είναι το ποδοσφαίρο. Φίλε, αν πιάσεις τους και προϋπολογισμούς ρε φίλε, δηλαδή λες ας πούμε να που βλέπω το ένα, να που βλέπω το άλλο. Δηλαδή είναι απίστευτο. Δηλαδή ο Γιώβετιτς ας πούμε, και ακόμα ένας παίκτης της Ομόνιας μπορεί να είναι ο προϋπολογισμός του Ακρίτα. Οκ, δηλαδή βάσει της εικόνας του Ιζαμέ ρε φίλε, βάσει των δεδομένων ρε φίλε, λέει ρε φίλε μπράβο κάνουν μια σπουδαία δουλειά οι άνθρωποι. Ναι ρε φίλε, και μπράβο του και έχει 19 βαθμούς, εν το μαξιλαράκι μου πήρε πόντους με ομάδες των 6 πόντων Γιώργο και να κρατηθεί και ο Ακρίτας. Λοιπόν, το άλλο παιχνίδι, Γιώργο μου, εν πάση περιπτώσει η Ομόνια να αναφέρουμε πριν να προχωρήσουμε το άλλο, έχει ντέρπι με την ΑΕΣ του Αρφαμέγα την Παρασκευή. Ένα πολύ καλό παιχνίδι, νομίζω έτσι για όλους τους φίλαθρους και οπαδούς. Να πάεις. Να πάω ρε φίλε, να πάω. Επιθύμησα να πάω το παιχνίδι ρε, εννοείται να πάω. Δεν έχει καμιά αντιμωρία, τίποτε. Όχι, δεν έχει, ελπίζω, δεν έχει τίποτε. Επιτέλους, ωραίο παιχνίδι, και Παρασκευή είναι ό,τι πρέπει. Λοιπόν, το άλλο παιχνίδι, Γιώργο μου, το ΑΠΟΕΛ με το Παραλίμνη. Μια εύκολη επικράτηση του ΑΠΟΕΛ. Μια εύκολη επικράτηση, Μάριε. Το ΑΠΟΕΛ κέρδισε 3-0, θα μπορούσε να πετύχει για άλλα γκολ. Εντάξει, ξεκίνησε αρκετά καλά, κατάφερε να προηγηθεί νωρίς. Κάμε πάρα πολλές τελικές, χωρίς να παίξει για μένα το ωραίο το ποδοσφαιρό. Κατάφερε με κάποιον τρόπο να φτάνει κοντά στην περιοχή της Ένωσης και να καταφέρνει να δημιουργεί τελικές. Πήγε με το 1-0 στο ημίχρονο, στο δεύτερο ημίχρονο πάλι συνέχισε με αυτό. Μόλις επέτυχε το δεύτερο και το τρίτο γκολ, θεωρώ ότι το παιχνίδι είναι και από τους δύο προπονητές. Διαχειρίστηκε πολλά σωστά, καθώς πέρασαν νεαρούς, τόσο το Παραλίμνη αλλά και ο κύριος Γκαρσία. Πέρασαν αρκετούς νεαρούς, είδαμε τον νεαρό τον Μπουρσαϊτίδη, είδαμε τον άλλον τον νεαρό των Κανέζων του ΑΠΟΕΛ που δεν πήρε συμμετοχή στα προηγούμενα, όπως και πέρσι και φέτος να τον περνά μέσα. Για μένα το ΑΠΟΕΛ ρε φίλε ψάχνεται στο θέμα του πλέον που τον ταλανίζει με το διοικητικό. Και ο κόσμος εδώ και πολύ βαρύτητα. Τώρα με ρωτάς αν επίστευκα ότι να κερδίσει το Παραλίμνη, να το πω ότι θεωρώ η ομάδα που είναι να χάσει πόντους που το Παραλίμνη είναι έκπληξη. Γιατί αν θέλεις να διεκδικείς κάτι ή να πάεις ιδιαίτερα στην έδρα σου, αν θέλεις να πάεις και κερδίσεις κάτι καλό ή να διεκδικήσεις ευρωπαϊκό εισιτήριο και χάσεις πόντους που το Παραλίμνη, τότε ρε φίλε είσαι άξιος στις τύχης σου. Το Παραλίμνη το έχουμε αναφέρει γιατί είναι μια ομάδα που έφερε και καινούργιον προπονητή, τον φίλο μου τον Μπόγιαν τον Μαρκόσκι και να το ευχηθώ καλές επιτυχίες. Το παλεύει
ήταν για μένα, Μάριε, προσπάθησε, έκαμε κάποιες τελικές, εδώ και χρόνος κάποια παιδιά. Δεν παραδόθηκε εντελώς, αλλά προσπαθεί με κάποιους ποδοσφαιριστές που έχει κρατήσει σε συνδυασμό με κάποιους νεαρούς να βγάλει μια καλή εικόνα και ίσως να προετοιμάζεται και για τη δεύτερη κατηγορία. Εν είμαι σίγουρος αν έχω ξαναδεί, Μαρία, και σου έχω λόγο για τους βαθμούς. αν ξαναείδα ομάδα σε συγκεκριμένη αγωνιστική να έχει μόνο ένα βαθμό, μπορεί να είναι η χειρότερη συγκομιδή ομάδας και έναν αρνητικό ρεκόρ που κατάφερε να κερδίσει η ομάδα του Παραλιμνίου, μια ιστορική ομάδα, και τούτο είναι στα αρνητικά. Όσον αφορά το ΑΠΟΕΛ, να δώσουμε παραπάνω έμφαση, έκαμε αρκετές τελικές, είχαν τις απουσίες του Πιέρου Σωτηρίου, του Λαΐφη, είδαμε τον Ευαγόραν τον Αντωνίου να αγωνίζεται, να πιένει αρκετά καλά, να ξαναπαίρνει χρόνο ο Κούτσακος και να σκοράρει όταν πήγαινε αλλαγή. Στα αρνητικά ήταν και πάλι η μέτρια εμφάνιση, η μετριότατη του Μαρκίνιος, όπου πήρε την ευκαιρία με φανέλα βασικού κόντρα σε μια... Συνεχίζει, τι φταίει ρε φίλε. Κόντρα σε μια αδύνατη ομάδα, Μάριο, όπως ήταν το Παραλίμνη, δεν έδειξε τίποτα ιδιαίτερο. Περίμενες εσύ να δεις διάθεση, είναι κάτι διαφορετικό. Περίμενα το διάθεση, έδειχνε μου λίγο βαρύς, έδειχνε μου λίγο χωρίς ρυθμό. Κάμια καρία ρε. Πραγματικά δεν γνωρίζω και η αλήθεια είναι που τον είδα μέσα, αλλά και εγώ ευκαιρία να δούμε, να κάνουμε ένα restart, ίσως να ανακατεύει η Ντράπουλα ο κύριος Γκαρσία τώρα που έχει λίγα θέματα με κάποιους ποδοσφαιριστές που έχουν φύγει, που ίσως να μην μπορεί να κάνει μεταγραφές στο ΑΠΟΕΛ, ίσως και να επαναφέρει να του δώσει και άφηκε τον Κουτσάκον έξω, ας πούμε, που πιστεύω αξίζει μια θέση με τα δεδομένα και δείχνει το μέσα στο γήπεδο και δώσει την ευκαιρία στον συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή τον Μαρκίνιο και πάλι συνεχίζει με το πράγμα που νομίζω ότι είναι εγκαρία που κάνει. Θα ήθελα να κάνω και μια αναφορά και που έφερε ο Γιάννης ο Σατσάς και από το ΑΠΟΕΛ. Θεωρείται ότι το ΑΠΟΕΛ κάποιες φορές για μένα ότι χειρίζεται σωστά κάποια πράγματα, γιατί το ΑΠΟΕΛ τα τελευταία χρόνια έχει βγάλει αρκετούς νεαρούς και έχουμε να λέμε για τον Γιάννη τον Σατσά, τον Κουτσάκο, τον Πάρη τον Πολυκάρπου, τον Σταύρον τον Γαβριήλ, τον Σταύρον τον Γεωργίου που είναι ανηκώσει στην Αραδίππου, τον μικρόν τον Μπουρσαϊτίδη, τον μικρόν τον Γιαννάκου. Έχουμε 8 παίχτες που στη δεδομένη στιγμή το ΑΠΟΕΛ θα έπρεπε να δημιουργήσει έναν κορμό για τα δεδομένα που μιλούμε σήμερα και να κρατήσει τους ποδοσφαιριστές και γύρω τους αυτούς τους παίχτες να έρθουν κάποιοι καλοί ξένοι που θα δημιουργήσουν μαζί με τον Γέρο, μαζί με τον Λαΐφιν μια ομάδα σταθερή και καλή για το μέλλον μέχρι να φύγουν και από τα προβλήματα και το πράγμα θεωρώ ότι δεν το διαχειρίζεται σωστά η ομάδα και βλέπουμε να φεύγουν ποδοσφαιριστές όπως έφυγε ο Πάρης ο Πολυκάρπου με ελευθέρα για την Αναδίππου, έφυγε ο Σταύρος ο Γαβριήλ πέρσι επί μεταγραφή που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί πολλά καλύτερα. Έπιε στη δεύτερη κατηγορία στο Βέλγιο, θα μπορούσε να πιένει στην... Έφυγε ο Γιάννης ο Σατσάς τώρα. Εν ξέρω οι άλλοι ποδοσφαιριστές θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι λίγο πιο προσεκτικό και σημαντικό για τις ακαδημίες και για τους Κύπρους ποδοσφαιριστές και αναφέρθηκε και ο Ιωσον Γκαρσία ότι θα πρέπει να δούμε λίγο στις δηλώσεις του και τα παιδιά των ακαδημιών λίγο καλύτερα. Τέλος πάντων το ΑΠΟΕΛ πήρε τους πόντους, είναι στις 29 βαθμούς, έχει αγώνα λιγότερο, ναι. Εάν κερδίσει την Πάφο θα είναι στην τέταρτη θέση πάνω από τον Άρη. Να παίξουν το Φεβράρι και το παιχνίδι. Να παίξει το Φεβράρι. Παίζει με τον Ακρίτα Χλώρακα στο Γασιπί. Το επόμενο παιχνίδι. Ναι. Εντάξει, Μάρη, δεν υπάρχουν εύκολα παιχνίδια. Ιδιαίτερα για το ΑΠΟΕΛ τώρα που με τώρα προβλήματα πολλά. Έχει πολλά προβλήματα. Αν δεν κάνει και κάποιες μεταγραφές. Μπορεί να κάνει ρε Γιώργο μου. Δεν ξέρω αν... Και επειδή έχει εμπάρκο. Ναι, μέχρι να λύσει το εμπάρκο, μέχρι το τέλος του Γενάρη όλες οι ομάδες μπορούν να λύσουν το εμπάρκο. Απλά έχει κάποιους τραυματίες και κάποιους μόνιμους τραυματίες όπως τον Γέροντο Σωτηρίου. Ευχηθούμε και περαστικά στον Γέροντο Σωτηρίου. Ευχόμαστε να έρθει πίσω δυνατό στο παιδί. Έχει και κάποιους με κάρτες και κάποιους μικροτραυματισμούς. Θεωρώ ότι αν δεν φέρει ποδοσφαιριστές και άλλους ποδοσφαιριστές να ενισχύσει το ρόστερ, ναι, να συνεχίσει έναν τζάμι, αλλά μπορεί να μην καταφέρει. Γιατί, όπως είπαμε, η τέταρτη θέση είναι εγγυάται σου ευρωπαϊκών εισιτήριων. Πρέπει να πιάνει το κύπελλο κάποια από τις πιο πάνω ομάδες. Έχει και
κύπελλον μεσοβδόματα. Τώρα παίζει με το ΑΠΕΑ Ακροτηρίου. Με την ΑΠΕΑ Ακροτηρίου που για μένα να περάσει σίγουρα λογικά, να στα περάσει χαρτιά. μόνο με θαύμα για να κάνουν ένα έγκλημα να δεν περάσει. Ναι. Έτσι να δει το τσάς του στους επόμενους γύρους. Τέλος πάντων πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Λοιπόν, Αραδίππου Κράσαβα ρε Γιώργο μου, 1-0 η Αραδίππου τελευταίων λεπτών με έναν πολύ εύκολο πέναρτι. Κέρδισε το Σταύρος, ο Σταύρος Γεωργίου κέρδισε το πέναρτι, πάλι. Ναι. Λοιπόν, η Αραδίππου πήρε ένα πολύ σημαντικό τρίποντο Γιώργο μου, γιατί η Αραδίππου δεν έκαμε καλό παιχνίδι. Κράσαβα για μένα ήταν πιο επικίνδυνη, δικαιούτον να κερδίσει το παιχνίδι, έχασε ευκαιρίες. Εντάξει, μεγάλη νίκη για μένα. Ανέβηκε στους 17 βαθμούς. Τεράστιο, Μάρη, τεράστια νίκη. Εν τώρα παιχνίδια που σου διούν όθηση, γιατί τώρα παιχνίδια από 6 ποντών και με ομάδες που διεκδικάς στην παραμονή, ρε Γιώργο Καθρίνη, και κερδίζεις τα και όταν δεν είσαι καλός, είναι πολύ σημαντικό. Τώρα είναι το που θέλω να κρατήσω, ότι όταν δεν είσαι καλός Ναι. και καταφέρνεις και κερδίζεις, εντάξει, είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα για ομάδες όπως την Ομόνια Αραδίππου κόντρα σε αντίπαλων που διεκδικούν την παραμονή τους. Έχουν τους ίδιους στόχους. Έχουν τους ίδιους στόχους. Δηλαδή, Μάριε, η Αραδίππου ήταν που τα λίγα παιχνίδια που την επερίμενα να ήταν καλύτερη. Ναι. Παρακαλούθησα τον αγώνα, ήταν πολλά επικίνδυνο η Κράσαβα, έκαμε ευκαιρίες, εντελώς άλλη ομάδα σε σχέση με τον περασμένο αγώνα με τον Απόλλωνα. Ναι, ήταν αρκετά βελτιωμένη. Βελτιωμένη, δημιουργική, έκαμε ευκαιρίες, αλλά δεν κατάφερε να σκοράρει. Και πράγμα που κατάφερε στο τελευταίο λεπτό η ομάδα του φίλου μου του Μαρίνου του Σατσά, και έστω και με πέναλτι και πήραν το τεράστιο διπλό που παναγυρίστηκε διόντως αν δει παρακολουθώ και στα social media ευκάλλουν φωτογραφίες με τον κόσμο, η Ομόνια Αραδίππου πάντα έχει ο κόσμος στο πλευρό της, Ναι. πας στο ύπεδο στηρίζουν τους, πραγματικά κάνουν μια πολλά αξιέπαινη προσπάθεια, μια συγκινητική προσπάθεια πραγματικά. Ο Ακρίτας, ο Ολυμπιακός και η Αραδίππου είναι οι τρεις ομάδες που έλεγα ότι Να δυσκολευτούν να μείνω. Μάριε, να είμαι ειλικρινής, είπα όπως ήρθαν Να φύγω. να πέσουν. Ναι. Και είναι οι τρεις ομάδες που πραγματικά λέω ότι όποια και αν η πέση από τούτες ομάδες θα είναι αδικία με το ποδόσφαιρο που παίζουν προς το παρόν. Μέχρι τώρα. Με δεδομένα τώρα. Είναι πραγματικά, Μάρια, είναι όπως το είπα, αξιέπαινη προσπάθεια. Η Κράσαβα έχει μπει στις περιπέτειες. Ανάφερε στην πρώτη αγωνιστική ότι δύσκολα την βλέπεις, έμεινε στους 11 βαθμούς. Δεν ξέρω το πρόγραμμα της στο επόμενο παιχνίδι με ποιον παίζει, Μάρια. Γιώργο, παίζει με Ολυμπιακό. Στην έδρα της. Άλλο παιχνίδι με τον ακόμα ένα παιχνίδι είναι 6 πόντων πόντων που παίζει με ένα Ολυμπιακό που είναι πολλά καλή, πολλά ποιοτικός. Ο Ολυμπιακός στους 17 πόντους, Μάρια, δεν ξεκινήσει να μαζεύει πόντους ιδιαίτερα που ομάδες που έχουν τους ίδιους στόχους. Καθοριστικό παιχνίδι. Ένα έχει τεράστιο πρόβλημα, να διεκδίσει τούτη την παραμονή της. Είχε μια βελτίωση με τον καινούριο προπονητή, αλλά να το πω it's not enough, γιατί δεν μαζεύκεις πόντους, ο άλλος λέει τη βαθμολογία. Τη βαθμολογία, ρε φίλε. Σημαντικό στο τέλος της ημέρας τούτες οι ομάδες θέλεις βαθμούς. Μάρια, δηλαδή τους 4 τελευταίους πόντους που πήραν η Κράσαβα, σωστά, ήταν με το Αποέλ και το Παραλίμνη, πήραν τους με τον γυμναστή βοηθόν προπονητή, τον Ροσταντίν, πάνω στον πάγκο της. Δηλαδή, του μιλάει από μόνον του. Όποτε και να έχει. Θα δούμε στη συνέχεια, λοιπόν, ο MVP μας, κύριε Γιώργο. Ο MVP είναι προσφορά του χορηγού μας του Human Development. Είναι ο Μπάγιτς, ο Βόσνιος επιθετικός της ΑΕΚ Λάρνακας. Πέτυχε 2 γκολ στον ντέρπι με την ανόρθωση. Ήταν καθοριστικός γιατί άνοιξε και το σκορ στον αγώνα. Ένας επιθετικός που ήρθε αθόρυβα στην ΑΕΚ και σκοράρει κάποια γκολ, ήταν πάρα πολύ καλός και καθοριστικός στον αγώνα. Ναι, μεν και ο Μάε πέτυχε 2 γκολ με τον Ακρίτα. Στον Ακρίτα Χλώρακας, αλλά ο Μπάκης ήταν σε αγώνα ντέρπι και νομίζω ότι δικαιολογημένα τον κατατάξαμε ως MVP. Και κάπου εδώ, Μάριε. Κάπου εδώ τελειώνουμε για αυτό το επεισόδιο. Να είστε καλά. Γεια σας.